Μια μεταγραφή πανερό, δηλαδή σε επόμενα. Η προσπάθειά μας ξεκίνησε και από άλλους συλλόγους της περιοχής του Μαραθώνα, σύλλογοι γονέων, άλλοι εξοραστικοί σύλλογοι και η Ομοσπονδία Εξοραστικών και Περιοριστικών Συλλόγων του Δήμου Μαραθώνα. Ελπίζουμε ότι στη συνέχεια της προσπάθειάς μας θα συμπληρώσουμε όλους τους συλλόγους και όλους τους κατοίκους της περιοχής μας. Τονίσω ότι είχαμε μια πρώτη σημαντική επιτυχία, σχεδόν ομόφωνα, με μια μόνο ψήφο λευκή. Το Δημοτικό μας Συμβούλιο εξέδωσε το ψήφισμα, με το οποίο απαιτεί να παραμείνει η ελληνικά από τη δημόσια επιχείρηση για να μας εξασφαλίζει φθηνό και ποιοτικό νερό. Επίσης και το Τοπικό Συμβούλιο της Μάκρης, που σε το θέμα την ίδια απόφαση ομόφωνα πήρε. Θα ήθελα να δώσω το λόγο για το θέμα στο μάγειρο Στάνδρο από την εναλλακτική δράση να μας πει δύο λόγια για την σημασία της σημερινής κινητοποίησης. Πριν θέσω μας το λόγο, να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα τους αναρχητές, οι οποίοι από το πρωί με την προσπάθειά τους δώσανε τη δυνατότητα σε αυτό το πρωτότυπο τρόπο να προβληθεί η πρωτοβουλία μας. Αναρχητές της ΕΙΔΑΠ. Αυτό μας δίνει πρεσβεία όχι μόνο να συνεχίσουμε, αλλά να βγούμε πιο επιθετικά στην κοινωνία, να κλείσουμε την κοινωνία ότι το νερό είναι ζωή, όπως γράφουμε και στο μεγάλο μας σύστημα. Η ζωή δεν μπορεί να γίνει αυτό. Η ζωή δεν πληρώνεται και δεν αγοράζεται, και γι' αυτό θεωρούμε ότι δεν πληρώνεται και δεν αγοράζεται και το νερό. Η προσπάθειά μας θα συνεχιστεί. Όπως ξέρετε, σήμερα υπάρχουν και το απόγευμα κεντρικές εκδηλώσεις στην Αθήνα. Με πορεία από το Σύνταγμα προς τα γραφεία της ΕΙΔΑΠ και το βράδυ θα υπάρξει εκδήλωση στο θέατρο. Καλημέρα και από μένα. Το ότι πήραμε στο Δημοτικό Συμβούλιο ένα ψήφισμα σχεδόν ομόφωνο για την σωτηρία του νερού στην Ελλάδα, για να μην ιδιωτικοποιηθεί ο φορέας που διαχειρίζεται το νερό, σημαίνει ότι τελειώσαμε. Είναι μόνο η αρχή. Γιατί σήμερα εδώ περνάνε όλο το Δημοτικό Συμβούλιο, ο Δήμαρχος και η αντιδήμαρχη. Δυστυχώς δεν είναι. Χρειάζεται αγώνας για να πείσουμε κι άλλους ανθρώπους, να πείσουμε συλλόγους, να πείσουμε φορείς να έρθουν εδώ. Πρέπει να γίνει ένα μεγάλο μέτωπο από όλες τις πολιτικές δυνάμεις, από όλες τις συλλογικότητες, από όλες τις κοινωνικές δυνάμεις, γιατί το νερό είναι το καθημό ένα δημόσιο αγαθό, το οποίο δεν πρέπει να αφήσουμε να διακηρύνεται έναν ιδιώτη.
είναι αγαθό που ανήκει σε όλους μας και έτσι πρέπει να παραμείνει. Πιστεύω η σημερινή μέρα να είναι η αρχή και από εκεί και πέρα να εξαπλωθεί αυτό το κίνημα σε όλη την Ελλάδα, να αγκαλιάσει όλους τους Έλληνες και να σταματήσουμε την ιδιωτικοποίηση που προωθείται μέσα από τα μνημόνια. Από την ΕΙΔΑΠ ένα χαιρετιστήριο θα μας απευθύνει ο εργαζόμενος Πέτρος Παστέας. Θα πούμε εργαζόμενος της ΕΙΔΑΠ. Όπως καταλαβαίνετε, η ΕΙΔΑΠ έχει διοίκηση η οποία συμφωνεί με την ιδιωτικοποίησή της. Συμμετέχουμε με όλη μας την δύναμη στην πρωτοβουλία κατά της ιδιωτικοποίησης των επιχειρήσεων γέννησης και αποχέτευσης στην Ελλάδα, μαζί με το Save Greek Water, την Ελλαδική κίνηση και άλλες κινήσεις που είμαστε σίγουροι ότι θα έρθουν μαζί μας στο μέλλον. Το μέτωπο κατά της ιδιωτικοποίησης όσο προχωράει ο καιρός μεγαλώνει και εμείς είμαστε αποφασισμένοι να μην επιτρέψουμε αυτό το πράγμα σαν εργαζόμενοι, είμαστε αποφασισμένοι να μην επιτρέψουμε να γίνει. Δεν πρόκειται για μια δημόσια επιχείρηση η οποία είναι ελληματική και πρέπει να δοθεί σε ιδιώτες για να σωθεί. Πρόκειται για μια κερδοφόρα επιχείρηση από τα λεφτά των καταναλωτών, η οποία θέλουν να ξεπουληθεί σε ιδιώτες με σκοπό να αξιοποιηθεί το νερό για κερδοφορία. Εμείς είμαστε αποφασισμένοι, το δηλώνουμε για μια άλλη φορά, και καλούμε όλους τους κατοίκους, όλους τους δήμους να συμβάλλουν στη δημιουργία ενός μεγάλου μετώπου που θα αποτρέψει την ιδιωτικοποίηση της ΕΙΔΑΠ και της ΕΙΔΑΠ Θεσσαλονίκη. Ευχαριστώ. Το λόγο τώρα θα πάρει η Κατερίνα Γαβαλά από τον Εξοριαστικό Σύλλογο το Ζούμπερι. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλους σας που είσαστε εδώ μαζί μας σήμερα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε αυτούς που είναι προτεργάτες σε μια τέτοια εκδήλωση. Η άποψή μας είναι ότι πρέπει να είναι για όλους αυτή η κινητοποίηση. Όχι μόνο για αυτούς που είναι εδώ. Διαδώστε το. Στηρίξτε όλες τις επόμενες κινήσεις που θα έρθουν σίγουρα. Γιατί η κατάσταση είναι πάρα πολύ δύσκολη, το καταλαβαίνουμε όλοι μας και πρέπει να βοηθήσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Από το Save Greek Water, η Μαρία Καμελοπούλου. Καλημέρα. Κάνει πολύ κρύο σήμερα στο μαραθώνα, αλλά εντάξει. Είναι ωραία. Σήμερα την ίδια μέρα που είμαστε όλοι εμείς εδώ, σε διάφορες πόλεις όλης της Ευρώπης, ένα κείμενο κάλυψα από το ελληνικό κίνημα νερού προς τα ευρωπαϊκά κινήματα νερού διαβάζονται την ίδια στιγμή. Είναι ένα κείμενο στο οποίο ψηφούμε γιατί η πρόταση της ιδιωτικοποίησης των εταιριών έδρας στην Ελλάδα είναι θέμα ευρωπαϊκό και όχι ελληνικό. Είναι θέμα που επιβάλλεται από την Κομισιόν ως μέλος της Τρόικας σε παραβίαση των ευρωπαϊκών συνθήκων και γι' αυτό θεωρούμε ότι πρέπει το ζήτημα να μην είναι μόνο σε δική μας κοινωνία, σε περιφερειακό επίπεδο, εκτός από το μέτωπο των βήμων που πρέπει να όλοι μας χρησιμοποιήσουμε στις τοπικές κοινωνίες προκειμένου να μιλήσουμε ένα μέτωπο αντίστασης, πρέπει το ζήτημα να αναχθεί και στο ευρωπαϊκό, γιατί εκεί είναι η ουσία του ζητήματος. Αυτή είναι που εφαρμόζουν αυτές οι πολιτικές. Νομίζω πως σε αυτό το πλαίσιο εμείς προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε σε επίπεδο επικοινωνίας και σας καλούμε αυτή τη στιγμή όσοι δεν το έχετε κάνει ή όσοι ζουν αυτό το απόσπασμα με κάποιον τρόπο από ένα τηλεοπτικό ή άλλο μέσο, να υπογράψουν για το νερό τους στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Στην Ελλάδα όλες οι πληροφορίες είναι στο site μας, στο savegreekwater.org. Από εκεί μπορείτε να δείτε πώς μπορείτε να υπογράψετε ακριβώς και για την Ελλάδα, αλλά και για την Ευρώπη, για τις απλές της Ευρωπαϊκής Πρωτοβουλίας Πολιτών, θα τις μητρές πανευρωπαϊκά, μπορούμε να σταματήσουμε την κατάσταση, όχι μόνο για μας, αλλά και για όλους τους νέους ανθρώπους. Ευχαριστώ. Είναι κάποιος
κάποιος που θα ήθελε να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Έχουμε κοντά μας το Μάνο Θεοδωρακόπουλο. Είναι από κίνηση για τη διάσωση του ρέματος της Κροδάφνης. Είναι ένα σημαντικό ρέμα για όσοι προσφέρετε ανάμεσα στο Βραχάμι και στο Παλαιό Φάληρο. Ένα ρέμα το οποίο καταφέρανε σε μεγάλο βαθμό να το σώσουν, γιατί από παλιά υπήρχε η διάθεση να συγκεκριθεί ο χώρος. Είναι ένα ρέμα, το ξέρω και προσωπικά, γιατί είχα κάνει με τους μαθητές προγράμματα περιβαλλοντικής εκπαίδευσης εκεί. Είναι χαρά μας λοιπόν να έχουμε τον κύριο Θεοδωρακόπουλο να χαιρετήσει αυτή την εκδήλωση. Καλημέρα σας. Θεωρώ ότι εμείς που είμαστε εδώ σήμερα, παρόλο που είμαστε πολύ λίγοι, μπορούμε, αν κάνουμε τις σωστές επιλογές, να αντέξουμε αυτό το ζήτημα και να ενημερώσουμε τον ελληνικό λαό, ο οποίος είναι εντελώς ανημέρωτος και χωρίς να έχει ευαισθητοποιηθεί. Είναι το θύμα της προπαγάνδας του Σταυρίδη, που βγαίνει και λέει στην τηλεόραση ότι θα φτυλίζει το νερό για να κινήσει το λαό και να δεχτεί την ιδιωτικοποίηση. Βλέπετε όμως ότι παρόλο που το διακύβευμα, παρόλο που αυτό πρόκειται να χάσει, είναι τόσο σημαντικό για μας. Τελικά μέχρι σήμερα δεν έχουμε ευαισθητοποιήσει το κίνημα. Και αυτό είναι το προέκτα. Εάν εμείς που είμαστε εδώ δεν πετύχουμε να κάνουμε ένα συντονιστικό, πανκομματικό, πανεργατικό, πανεργατικό όργανο για να παλέψει για το θέμα του νερού, εγώ δεν νομίζω ότι θα μπορέσουμε να γλιτώσουμε τα νερά. Έχουμε το παράδειγμα της Αργεντινής, που οι κάτοικοι δεν πληρωθούν τους σταθμούς και φυσικά που κάνουν τη και βρήκα την ευκαιρία μέσω του μνημονίου
γιατί είναι γνωστό πια ότι για πολλά μέρη της γης το νερό θα γίνεται όλο και πιο πολύτιμο. Λόγω αλλαγής κλίματος, λόγω αύξησης πληθυσμών, λόγω ανόρθωσης εκμετάλλευσης. Οι νησιτρίες στο μέλλον δεν θα περιορίζονται. Λοιπόν, τι λέμε, πάρτε το για μερικά τάλαντα, προσθέτε το στη διαχείριση του χαρτοφυλακίου σας και καλά κέρδη. Πώς σκέφτεται λοιπόν ένας οικονομολόγος μιας προγεστικής που πληρώνεται για να μην αφήσει τίποτα να πάει ανεκμετάλλευτο, όπως είναι το νερό ή το δάσος. Η διαδικασία είναι απλή, όπως και στο πετρέλαιο, τη σόγια και το χρυσό. Το νερό πρέπει να μπει στο χρηματιστήριο με μια τιμή σπορ, ώστε ένας επενδυτής στο Hong Kong να μπορεί να αγοράζει μετοχές νερού, Nestlé, ή να προσπαθεί να μαρκέψει τη τιμή του νερού, ας πούμε σε δυο μήνες, όπως γίνεται με το πετρέλαιο και το χρυσό. Αυτά τα φανταστικά σενάρια αυτή τη στιγμή είναι πραγματικότητα στους οικονομολόγους της City Group από το 2011. Και δεν είναι μόνο έτσι, υποσχέφονται όλοι οι μεγαλοπιντευτές που με δισεκατομμύρια δολάρια στη διάθεσή τους κυρίζουν τη γη σαν οικονομικοί δολοφόνοι. Λέμε λοιπόν όχι στους οικονομικούς δολοφόνους και στους επιχειρηματικούς δολοφόνους των φυτών πόρων σαν το νερό. Λέμε όχι στο βρώμικο και ακριβό νερό που μας περιμένει μετά από την ιδιωτικοποίηση. Η αντίσταση λοιπόν στην ιδιωτικοποίηση του νερού είναι μια μάχη που την αρχίζουμε εμείς σήμερα για να μην τη χάσουμε αύριο. Για σοβαρούς εθνικούς και κοινωνικούς λόγους λέμε όχι, γιατί δεν μπορούμε να καταλήξουμε την υγεία του περιβάλλοντος της χώρας μας και την πρόσβαση στο καθαρό νερό στον χώρο των χρηματιστηρίων με μουσική του μόνο του και της World Bank. Καπιταλισμός χωρίς σύνορα, μέρος χωρίς συνείδηση δεν έχει θέση στον κόσμο και σίγουρα όχι στην Ελλάδα. Η παραχώρηση δικαιωμάτων στο νερό των Ελλήνων σε ιδιωτικές, ελληνικές και ξένους δεν θα περάσει. Η εμπόρευση φυσικών πλούτων της χώρας δεν θα περάσει. Στην περιοχή μας, μέχρι που θα φτάσουμε στο σημείο, κοιτάξτε γύρω
σας, θα ζητάμε την άδεια να φωτογραφηθούμε δίπλα στη γύμνη, δίπλα στο καιρό μας. Θα πρέπει να ζητάμε την άδεια από τους ξένους, οι οποίοι σήμερα καταπατούν τα δικαιώματα του ελληνικού λαού, και αυτούς τους συνεργάτες τους, οι οποίοι ξεπουλάνε πραγματικά τη δημόσια περιουσία και σιγά σιγά βάζουν χέρι, ετοιμάζονται να πάρουν χέρι και να είμαστε έτοιμοι γι' αυτό και στην ιδιωτική περιουσία. Τα σπίτια μας είναι υποκόλληση. Ας είμαστε λοιπόν όσο μπορούμε πιο πολύ ενωμένοι, ας κινητοποιηθούμε πέρα από οποιασδήποτε κομματικές, παραταξιακές και ιδεολογικές διαφορές αυτή τη στιγμή για να σώσουμε την πατρίδα μας. Χαίρομαι πάρα πολύ για σημερινή κινητοποίηση που βλέπω και πιστεύω πως όλο και περισσότερο θα πρέπει να γίνεται αυτή η προσπάθεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Για πρώτη φορά στην παγκόσμια ιστορία μπήκε στο Ταϊπέδ για εκποίηση ο ναός του Ζωστήρα Απόλλωνα στη Βουλιαμή. Αρχαίος ναός δωρικού ρυθμού, ο οποίος είναι στο προάβλιο του ξενοδοχείου Αστέρας, που ανήκε μέχρι τώρα στην Εθνική Τράπεζα. Η Εθνική Τράπεζα έκανε συμβόλαιο με το Ταϊπέδ, έχει ήδη πίσω Ταϊπέδ και είναι για εκποίηση το πρώτο μνημείο πολιτιστικής κληρονομιάς στον πλανήτη από τη χώρα που γέννησε την πολιτιστική κληρονομιά. Είναι πολύ σημαντικό, έχει ανέβει στο διαδίκτυο, στο site της αναλλακτικής δράσης κείμενο για υπογραφές και στα ελληνικά και στα αγγλικά. Σας καλούμε, το στηρίξτε, να το διαδώσετε, διότι πρέπει το μνημείο τουλάχιστον να σωθεί. Είναι μνημείο πολιτισμού, όπως και το νεράνιο μνημείο της φύσης. Πριν τελειώσουμε, μια πρόταση από τον κύριο Θεοδωρακόπουλο. Θέλω να σας προτείνω να εκλέξουμε στην υπόθεση του νέου τα Ιονταχή. Δηλαδή να κάνουμε αυτοκινούμενες πορείες και με ποδήλατα για να κάνουμε κύκλους προστασίας γύρω από τα γραφεία της ΕΛΔΑΠ στα Ηλίσια και μετά να κατευθυνόμαστε στα γραφεία της ΕΛΔΑΠ στο Γαλάτσι. Η απόσταση των δύο αυτών γραφείων της ΕΛΔΑΠ έδωσε την ιδέα αυτή για να κάνουμε μια τέτοιου είδους διαδήλωση. Η οποία πορεία αυτή, αυτό το κομβόι, θα περνάει μέσα και από γειτονιές της Αθήνας. Κάθε φορά που φτιάχνουμε ένα διαφορετικό δρομολόγιο και περνώντας μέσα από τις γειτονιές, ενημερώνουμε τον κόσμο με τρικάκια που θα πετάμε και έρχεται το κόσμος μαζί μας. Αυτό το είδαμε στην πορεία διαμαρτυρίας που έγινε για το μετανάστη που τον σκότωσαν οι Χρυσαυγίτες στα Βεσταάνο Πετράλωνα. Είναι ένας τρόπος άμεσης ενημέρωσης του κόσμου. Και επειδή το θέμα είναι πολύ βασικό και επειδή πρέπει να ενημερωθεί ο κόσμος, βραδιά, θα πρέπει να κάνουμε ένα πλαίσιο, ένα πλάνο και ίσως και κάθε Κυριακή να το κάνουμε αυτό, για να γίνει γρήγορα η ενημέρωση του κόσμου, για να γίνει γρήγορα η συμμετοχή του κόσμου, διότι τα Σταυρίδη εκεί δεν τον βάλανε τυχαία, θα τα κάνουν πάρα πολύ γρήγορα όλα. Εγώ πιστεύω ότι πριν να πάμε διακοπές θα έχουν πουλήσει και θέλω να πω ότι πρέπει να γίνει οπωσδήποτε ένα συντονιστικό μια επιτροπή που θα καλέσει σε μια κοινή συζήτηση όλα τα κόμματα, τους ανεξάρτητους έλεγχους, το ΕΠΑΜ, το ΚΟΠΟΕ, όλα, σωματεία, μαθητικές, φοιτητικές κοινότητες, να κάνουμε ένα συντονιστικό. Το θέμα είναι πολύ μεγάλο και μπορούμε να κερδίσουμε την πρώτη αντιμνημονιακή μας νίκη, μη πληρώνοντας τα νερά και μη υπάρχοντας ενδιαφέρον από τις εταιρείες που να κάνουν τα νερά. Ευχαριστώ. Εδώ ολοκληρώσαμε τη σημερινή μας εκδήλωση, το ξεκίνημα δηλαδή της καμπάνιας. Να σας ενημερώσω ότι ήδη στην περιοχή μας έχει βγει μια συντονιστική ομάδα όπου συμμετέχουν η Ομοσπονδία Συντόδων και οι διοργανωτές αυτής της εκδήλωσης. Να είμαστε σε επαφή, δώστε τα τηλέφωνά σας ή τα mail σας για να μπορούμε εύκολα να σας ενημερώνουμε και σας
καλούμε να γίνετε οι κήρυκες, να πολλαπλασιάσουμε το κάλεσμά μας, ώστε οι επόμενες μας δραστηριότητες να έχουμε όσο γίνεται μεγαλύτερο αποτέλεσμα. Καλό κουράγιο και όλοι είμαστε αισιόδοξοι ότι θα κερδίσουμε τον αγώνα και θα κρατήσουμε τα νερά μας σαν δημόσιο αγαθό. Καλή δύναμη. Σε χαμηλή τιμή και σε καλή ποιότητα που εξασφαλίζει η ΕΙΔΑΠ. Οι φίλοι του αρχαιολογικού μαραθώνα ευαισθητοποιημένοι από το γεγονός ότι ο μαραθώνας είναι το σημείο που ξεκίνησε η ίδρυση της Αθήνας, αλλά και το σημείο που κερδίθηκε η πρώτη μεγάλη μάχη που δόθηκε η ευκαιρία να εδρευτεί η εθνική και η σύγχρονη δημοκρατία, πιστεύουν και συμμετέχουν σε αυτό το λόγο. Γιατί ο αγώνας και ο κόσμος της ΕΙΔΑΠ είναι μια προσπάθεια που κάνουμε με κάποιους φίλους, είμαστε άλλοι 5-6 άλλα 5-6 άτομα, για να δημιουργήσουμε μια κοινότητα αυτάρκειας διατροφικής και ενεργειακής πιστεύω, ώστε να μπορείς και αυτό να αποτελέσει και μια λύση για ανθρώπους που θέλουν να δουν διαφορετικά τα πράγματα, αλλά και να δουν τη ζωή τους και να τους δουν ουσιαστικά προσπάθεια στα πλαίσια μιας γενικότερης προσπάθειας που γίνεται στην κοινωνία να περάσουν σε ένα άλλο κόσμο, γιατί αυτός ο κόσμος φαίνεται ότι αυτό το σύστημα βρίσκεται στα πρότερα της κατάρρευσης. Η μοναδική λύση που πρέπει να από τον απλό κόσμο αρχίζει να κινείται ο ίδιος. Κάτι δεν μπορούμε να περιμένουμε ούτε από κυβερνήσεις, ούτε από πολιτικούς, ούτε από παραγωγούς και δημοτικούς.
περίπου 1,5 χρόνο έχουμε κάνει αρκετά πράγματα. Έχει κάνει και κάποια δικαστήρια. Έχουμε αναπτυχθεί την ενέργεια του ΔΕΙΔΑ. Έχουμε μια μικρή κτίνα από την Μονάδα. Καλλιέργειες. Γενικώς δεχόμαστε, βρέθηκε πάρα πολλοί εθελοντές, μας έχουν βοηθήσει την προσάρτηση του βάθου στην προσπάθειά μας. Είμαστε διαδικτυακά, προσπαθούμε να είμαστε όσο το δυνατόν πιο να φαινόμαστε διαδικτυακά. Το site. Ναι, και στο Facebook, πρώτο στο Facebook έχουμε ένα γκρουπ το οποίο ονομάζεται Σπινάρι, Σπινάρι Meeting Live, και υπάρχει και ένα site. Εκεί μπορεί να βρείτε όλα τα στοιχεία της μας. Όλον αυτόν τον χρόνο θα έχουμε εργαστεί για διάφορα πράγματα. Προσπαθούμε να στήσουμε μια αυτόνομη οικιστική, δηλαδή ένα σπίτι το οποίο θα είναι αυτόνομο από πάσης απόψεις διατροφικής κλπ. Ενεργειακής κλπ. Και θα γίνονται εργαστήρια όλη την χρονιά φέτος στα πλαίσια αυτού του project. Αυτά. Ότι καταρχάς να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τους δικηγόρους μας. Πιστεύω ότι η ενημέρωση πάνω στα νομικά ζητήματα είναι πάρα πολύ σημαντική για δύο κυρίους λόγους. Πρώτον, γιατί ένας αγώνας δεν μπορεί να δίνεται στα τυφλά, πρέπει να έχουμε πλήρη επίγνωση και των κινδύνων που διατρέχουμε, προκειμένου να είμαστε συνειδητοποιημένοι αγωνιστές και της κατάστασης όπως διαμορφώνεται, αλλά να ξεσκεπάζουμε και όλα αυτά τα λαμόγια τα οποία νομοθετούν, προκειμένου να μας ξετινάξουν. Και δεύτερον, για να πείσουμε και τον συμπολίτη μας που θέλει να έρθει στο πλευρό μας, στον κινηματικό μας αγώνα, ότι πιανόμαστε από κάτι βάσιμο, από κάτι το οποίο έχουμε την επιστημονική γνώση και προχωράμε με κινηματικούς όρους, με απόλυτη γνώση. Γι' αυτό τον λόγο πιστεύω ότι ο νομικός δρόμος μπορεί να αποτελέσει ένα ανάγχωμα αντίστασης, προκειμένου να μπορέσουμε να ξετυλίξουμε την κινηματική μας δράση. Θα μπορούσαμε να προτείνουμε μια δράση, μια εφορία. Οι εφορίες είναι αυτή τη στιγμή οι τόποι εκείνοι οι οποίοι έχει πέσει όλο το βάρος του αρμέγματος του ελληνικού λαού. Βλέπουμε τραγελαφικά περιστατικά στις εφορίες. Δηλαδή τώρα πλέον πηγαίνουν και τα χαράτσια εκεί και τα λοιπά. Βλέπουμε περιστατικά του τύπου να πηγαίνει κάποιος, όπως και με συναγωνιστές έχει πει και αυτό, να προσπαθεί να κάνει ένα διακανονισμό και να του λένε εντάξει 12 δόσεις, να λέει δεν μπορώ 12, εντάξει ας το κάνουμε 20 και θα δίνει ότι μπορείς, 100 ευρώ, όχι δεν μπορώ, 50, δίνε 50 και 10 ευρώ θα τα πάρουμε. Άρα να καταλάβουμε ότι υπάρχει μια μεγάλη ελαστικότητα. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη ελαστικότητα διότι προσπαθούν να αρπάξουν ό,τι μπορούν. Από εκεί και πέρα έχει πολύ μεγάλη σημασία και με τι όρους και με τι λογική πηγαίνεις στην εφορία, στην τράπεζα πιθανώς και σε οποιοδήποτε θέλει να στα πάρει.